Ο Κυπουρός του Τάφου. Ο Κυπουρός του Τάφου, γέροντας αγαθός, αυτός που παραστάθηκε στα ογκώδη γεγονότα και στις πρωινές οράσεις των γυναικών, σε όλες τις ανοιξιάτικες καλοσύνες, όχι απαθής αλλά μεστός, γέροντας καθώς ήτο, έμενε κι ασυγκίνητος εν μέρη, τους φαινόταν. Αλλά η ψυχή του ακέραια, δίχως να αναλωθεί σε άκερες πράξεις ή σε λόγια περισσά, ορίμασε σε πλήρη ιδέα της θεογνωσίας. Μελέτες, περιδιάβασες, μετεωρισμοί, αιώνων απασχόληση για να αποβεί κάποτε ανέβασμα ψυχών των νέων παιδιών, πολλάκις άκαρποι, πάντοτε μισεροί, ηλιοδαρμός και πάμπλουτη ακτινοβολία, βίαιο χύμα κάδου της χρυσής βροχής και ποντισμός πολούφωτος, πλούσιων βολίδων, απόβηκε στο γέροντα η εωθινή μοίηση σε κόσμους εκτινόμενους από τα βάθη των ταρτάρων και του ίσκιου, ως με την όλη ουσία του ύψους και της θεότητας, με διάμεσα περιβόλια καλοσύνης, ανθώνες τέρψεως και τρυφής και κελαϊδήματα πουλιών ωραία, χρωματιστών που προϋπαντούνε ψυχές που ευνίδια ανθίσανε, γερόντων έστω, σε ευνίδια και φλογώδη αποκάλυψη του μυστηρίου.